Καλημέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε. Σήμερα λοιπόν είναι το ένατο μάθημα θαυμάτων και θα ανακαλύψουμε κάτι. Ότι δεν βλέπουμε τίποτα όπως είναι τώρα. Έχουμε μία διαφορετική αντίληψη του τώρα στο νου μας και πάμε αμέσως να δούμε τι μας εισηγείται η άσκηση νούμερο 9. Δεν βλέπω τίποτα όπως είναι τώρα. Ακόμα κι αν μπορείς να αποδεχθείς αυτή την ιδέα διανοητικά, είναι πιθανό να μην έχει κάποιο νόημα για σένα ακόμα. Η κατανόηση όμως δεν είναι αναγκαία αυτή τη στιγμή. Στην πραγματικότητα, το να αναγνωρίσεις ότι δεν καταλαβαίνεις είναι μία προϋπόθεση για την εξουδετερώση των λανθασμένων ιδεών σου. Αυτές οι ασκήσεις έχουν να κάνουν με πρακτική εξάσκηση και όχι με κατανόηση. Ενδιαφέρον. Δεν μου ζητάει να κατανοήσω, μου ζητάει να εξασκηθώ σε αυτό και να δω το αποτέλεσμα. Και αυτή είναι και μια γενική καθοδήγηση από τα μαθήματα θαυμάτων, η οποία μας λέει δεν είναι ανάγκη να συμφωνείτε με αυτές τις ιδέες. Δεν είναι ανάγκη να τις καταλαβαίνετε από την αρχή. Απλώς εξασκηθείτε κάνοντάς τες και μέσα από την εξάσκηση θα ανακαλύψετε βιωματικά να αναδύετε μια άλλη αλήθεια. Και λέγοντας να αναδύετε, να πω ότι οι Σαμουράι έχουν ένα ρητό, ότι είναι ατιμωτικό να πεθάνεις με ατράβηχτο σπαθί. Θα το παραλληλίζαμε με το εξής. Είναι λυπηρό να πεθάνεις χωρίς να έχεις ενεργοποιήσει τις αρετές και τις δυνατότητες που υπάρχουν μέσα μας. Τις αρετές μας, τις δυνατότητες μας και το ακλόνητο σημείο μέσα μας, την ειρήνη. Αρχαιολογικά θα λέγαμε είναι ατιμωτικό να πεθάνεις με έναν αγύμναστο νου. Άρα οι ασκήσεις εδώ μας προτείνουν έναν τρόπο να σκεφτούμε διαφορετικά και έστω και αν σας μοιάζουν λίγο παράδοξες κάποιες από τις ιδέες στην αρχή, όσο ακόμα είμαστε στην αρχή, απλώς εφαρμόζοντάς τες θα δείτε σιγά σιγά μια αλήθεια να αναδύεται από μέσα σας. Ωραία. Ας συνεχίσουμε, συνεχίσουμε την άσκηση. Δεν χρειάζεσαι να εξασκηθείς σε αυτό που ήδη καταλαβαίνεις. Θα ήταν φαύλος κύκλος να έχεις σαν στόχο σου την κατανόηση και ταυτόχρονα να πιστεύεις ότι ήδη την κατέχεις. Εδώ να πούμε ότι καθώς μας λέει δεν χρειάζεσαι να εξασκηθείς σε αυτό που ήδη καταλαβαίνεις, εννοεί ότι αν νομίζουμε ότι καταλαβαίνουμε, είναι φυσικό επόμενο να μην μας ζητάει η άσκηση να καταλάβουμε αυτό που ήδη καταλαβαίνουμε. Σωστά. Αυτό εννοεί. Και θα ήταν φαύλος κύκλος αν έχεις σαν στόχο την κατανόηση και ταυτόχρονα πιστεύεις ότι ήδη την κατέχεις. Είναι δύσκολο όμως για έναν αγύμναστο νου να πιστέψει ότι αυτό που φαινομενικά απεικονίζεται δεν υπάρχει. Αυτό δηλαδή που αν νομίζω ότι ξέρω, αν νομίζω ότι αυτό που βλέπω είναι αλήθεια, τότε είναι πολύ δύσκολο αυτή η άσκηση να μου κάνει νόημα, γι' αυτό δεν ζητά να την κατανοήσω τώρα. Η φράση λοιπόν είναι δύσκολο για ένα αγύμναστο νου να πιστέψει ότι αυτό που φαίνεται, αυτό που κοιτάζει δεν υπάρχει, είναι λίγο παράδοξη. Είναι όμως, έχουμε στοχαστεί αλήθεια πάνω σε αυτό. Για να δούμε κάτι που θα έχει ενδιαφέρον τώρα. Δείτε αυτήν την εικόνα. Η φράση «δεν βλέπω τίποτα όπως είναι τώρα». Κοιτάξτε λοιπόν, τι βλέπουμε εδώ. Πάνω αριστερά βλέπουμε την Αθήνα, την Ακρόπολη για την ακρίβεια, όπως ήταν στις αρχές του προπερασμένου αιώνα. Υπήρχαν τότε ανεμόμυλοι στην Αθήνα, όπως βλέπετε, φαίνονται οι στήλοι Ολυμπίου Διός δεξιά, αριστερά ο ανεμόμυλος και στο βάθος η Ακρόπολη. Αυτή η εικόνα είναι σαφώς κατανοητό ότι δεν βλέπω κάτι όπως είναι τώρα. Από κάτω ακριβώς υπάρχει η Ακρόπολη με το νέο μουσείο της Ακρόπολης. Θα λέγαμε σε σχέση με την προηγούμενη φωτογραφία ότι τώρα βλέπω την Ακρόπολη όπως είναι τώρα. Αλλά δεν είναι αλήθεια.
Γιατί δεν βλέπω στην πραγματικότητα την Ακρόπολη όπως είναι τώρα αυτή τη στιγμή. Βλέπω την Ακρόπολη όπως ήταν στο τώρα εκείνης της στιγμής που τραβήχτηκε η φωτογραφία. Επίσης, δεν τη βλέπω 360 μοίρες. Βεβαίως. Βλέπω μια άποψη, μια οπτική, μια γωνία του θέματος. Μια προσέγγιση, αν ήταν ένα θέμα που συζητάγαμε και είναι στη θέση της Ακρόπολης, θα λέγαμε ότι κάποτε το θέμα το ήξερα όπως είναι η πάνω φωτογραφία, ενώ τώρα το θέμα το ξέρω όπως είναι η κάτω φωτογραφία, αλλά σε καμία περίπτωση δεν γνωρίζω το θέμα. Γνωρίζω μια άποψη του θέματος, μια προσέγγιση του θέματος. Και δεξιά βλέπουμε μια σειρά από διάφορες φωτογραφίες, οικογενειακές στιγμές, για να παραλληλιστούν με τις δικές μας αντίστοιχες φωτογραφίες. Είναι στιγμές, είναι περασμένα τώρα, που τα κοιτάζουμε, αλλά δεν τα βλέπουμε όπως είναι τώρα. Το τώρα αυτό έχει περάσει, δεν είναι εδώ. Έτσι λοιπόν η αντίληψη της πραγματικότητας που έχουμε, ειδικά σε σχέση με το χρόνο, είναι τελείως διαφορετική από την πραγματική πραγματικότητα. Και αυτό γιατί μας αφορά και αυτό με ποιο τρόπο επηρεάζει τη ζωή μας. Γιατί μας αποκαλύπτει ότι στην πραγματικότητα όχι μόνο δεν βλέπουμε τα εξωτερικά πράγματα όπως είναι τώρα, αλλά δεν κατανοούμε την αλήθεια τους όπως είναι στην πραγματικότητα. Γιατί η μόνη αληθινή πραγματικότητα που υπάρχει είναι μη αντιληπτή από τις εξωτερικές αισθήσεις. Θα λέγαμε λοιπόν ότι βλέπουμε σκιές. Βλέπουμε σκιές, αλλά μας φαίνονται αληθινές και φαίνονται να είναι η πραγματικότητά μας. Αυτό το έχει 2.500 χρόνια πριν από τα θαύματα επισημάνει ο Πλάτωνας στην Πολιτεία με την περίφημη παραβολή αλληγορία της σπηλιάς. Και ας δούμε ένα μικρό βίντεο, μια εξαιρετική παραγωγή από το Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού, που εικονογραφεί πάρα πολύ ωραία αυτό το απόσπασμα από την Πολιτεία του Πλάτωνα. Βρίσκεσαι μέσα σε ένα υπόγειο σκοτεινό σπήλαιο. Εδώ ζεις δεσμό της από τη στιγμή της γέννησής σου. Δεν έχεις δει ποτέ σου τίποτε άλλο πέρα από αυτό το σπήλαιο. Το σώμα σου είναι δεμένο στη θέση σου με αλυσίδες. Το κεφάλι σου είναι στερεωμένο και ακίνητο. Δεν μπορείς να γυρίσεις για να δεις ούτε δίπλα σου, ούτε πίσω σου. Όλη σου τη ζωή κοιτάζεις μόνο μπροστά, στον τοίχο του σπηλαίου. Ακούς τη φωτιά που καίει πίσω σου. Ακούς τα βήματα, τις συνομιλίες. Κάποιοι περπατάνε στο πίσω μέρος της σπηλιάς. Κουβαλάνε στις πλάτες τους ομοιώματα ανθρώπων και ζώων, φτιαγμένα από πέτρα ή ξύλο. Τώρα τι βλέπεις στον τοίχο μπροστά σου? Να η σκιά ενός αετού, ενός πολεμιστή, ενός λιονταριού, ενός αλόγου. Είναι οι σκιές των ομοιωμάτων που κρατάνε οι άνθρωποι πίσω σου, καθώς περπατάνε μπροστά από τη φωτιά. Βλέπεις μόνο σκιές. Δεν έχεις δει ποτέ σου ούτε το ομοίωμα του αετού, αλλά ούτε και έναν αληθινό αετό να πετάει. Ξαφνικά μόνο εσύ απελευθερώνεσαι. Σε σέρνουν ως την έξοδο και σε βγάζουν από το σπήλαιο. Βγαίνεις πρώτη φορά στο δυνατό ήλιο. Δεν τυφλώνεσαι από τη λάμψη του. Δεν χρειάζεσαι χρόνο μέχρι να συνηθίσουν τα μάτια σου στο άπλετο φως. Με πολύ κόπο καταφέρνεις να δεις καλά. Κοιτάς ψηλά και βλέπεις πρώτη φορά έναν αετό. Θα πιστέψεις ότι είναι αληθινός ή θα νομίζεις ότι αετός είναι η σκιά που έβλεπες τόσα χρόνια στον τοίχο, η εικόνα που είχε συνηθίσει? Και τώρα που ξέρεις, θα ζήσεις για πάντα έξω από το σπήλαιο ή θα επιστρέψεις για να δείξεις και σε άλλους δεσμότες το δρόμο προς το φως?
Αυτό ήταν λοιπόν και έχει θέσει αυτό το εξαιρετικό ερώτημα. Θα επιστρέψεις για να δείξεις και σε άλλους το δρόμο προς το φως? Αυτό δηλαδή που ανακαλύπτουμε καθώς σιγά σιγά ανοίγει ο νους μας σε μια νέα πραγματικότητα, δεν μπορούμε παρά να το μοιραστούμε, γιατί τα καλά νέα μοιράζονται. Ας δούμε λοιπόν πώς πάμε προς την έξοδο της σπηλιάς, συνεχίζοντας την άσκηση τη σημερινή. Τι Αμέσως. εφαρμογή μας προτείνει να κάνουμε? Συνεχίζει λοιπόν το μάθημα και μας προτείνει οι ασκήσεις να γίνονται 3 ή 4 φορές την ημέρα, είναι αρκετές, με τον εξής τρόπο. Ξεκινάμε να το κάνουμε όλοι μαζί. Κοιτάς γύρω σου. Και εφαρμόζεις τη σημερινή ιδέα σε οτιδήποτε βλέπεις. Λόγου χάριν, δεν βλέπω αυτό το τραπέζι όπως είναι τώρα. Δεν βλέπω αυτό το τηλέφωνο όπως είναι τώρα. Δεν βλέπω αυτό το χέρι όπως είναι τώρα. Δεν βλέπω αυτό το τζάμι όπως είναι τώρα. Δεν βλέπω αυτή τη λάμπα όπως είναι τώρα. Δεν βλέπω αυτό το χαλί όπως είναι τώρα. Και αν το βλέμμα μας πλανηθεί και πιο μακριά, δεν βλέπω εκείνη την πολυκατοικία έξω από το παράθυρό μου όπως είναι τώρα. Το βασικό είναι να μην κάνω εξαιρέσεις, να μην κάνω διακρίσεις. Οπότε αφήστε το βλέμμα σας να κινηθεί στο χώρο μέσα και έξω από το παράθυρό σας, λέγοντας στο νου σας, δεν βλέπω ό,τι αγγίζει το βλέμμα σας όπως είναι τώρα. Ούτε να ζοριστούμε για να συμπεριλάβουμε τα πάντα που είναι μέσα στο δωμάτιο. Απλώς όπου πέφτει το βλέμμα μας, λέμε δεν βλέπω το συγκεκριμένο όπως είναι τώρα. Δεν βλέπω αυτόν τον άνθρωπο όπως είναι τώρα. Αν το πεις αυτό, δεν βλέπω τον άνθρωπο αυτόν όπως είναι τώρα. Πολύ ενδιαφέρον. Ναι, και παράδοξο. Και παράδοξο. Γι' αυτό αυτά λέγονται μαθήματα θαυμάτων, γιατί μας οδηγούν με έναν τρόπο σε μια άλλη πραγματικότητα που είναι ένα θαύμα από μόνο του, είναι μια παραδοξότητα. Βέβαια. Αυτή ήταν η άσκηση η σημερινή. Μπορείτε να μπείτε στην ιστοσελίδα μας ή αν έχετε το βιβλίο να την διαβάσετε. Πρέπει να την επαναλάβετε 3-4 φορές ακόμα μέσα στην ημέρα. Τόσο απλό. Και βεβαίως κάποιος μπορεί να αναρωτηθεί. Καλά, επειδή κοίταξα εδώ και εκεί και είπα μέσα μου δεν βλέπω αυτό το τετράδιο όπως είναι τώρα, θα γίνει ένα θαύμα μέσα στο νου μου? Τι απαντάμε σε αυτό? Αν θα γίνει ένα θαύμα μες στο νου μου. Επειδή είπα αυτό το μολύβι δεν το βλέπω όπως είναι τώρα. Ναι, μην ξεχνάμε ότι το θαύμα είναι η αλλαγή στην αντίληψη. Και αυτό γίνεται αργά και σταθερά. Και έτσι και θα γίνει. Να είστε βέβαιες γι' αυτό. Ας εμπιστευτούμε λοιπόν τη διαδικασία. Ναι. Τώρα λοιπόν είναι η ώρα να πάμε στο διαλογισμό. Αυτή τη φορά ο διαλογισμός θα είναι λίγο διαφορετικός από τον προηγούμενο. Επιλέξαμε να κάνουμε μία αλλαγή στον διαλογισμό, ακολουθώντας το αίτημα. Ναι, το αίτημα από εσάς, εκ μέρους σας, για λίγο μεγαλύτερη διάρκεια, έτσι ώστε να προλαβαίνετε να ολοκληρώνετε, να γευτείτε λίγο περισσότερο αυτή την ειρήνη που υπάρχει σε αυτές τις στιγμές τις διαλογιστικές. Ο διαλογισμός λοιπόν αυτός, όπως και ο προηγούμενος, είναι καθοδηγούμενος και θα κρατήσει 10 περίπου λεπτά. Είναι καλό αν έχετε ακουστικά να τα χρησιμοποιήσετε. Οπότε πάμε για το διαλογισμό. Έχεις πάρει μια αναπαυτική στάση για το σώμα σου. Κάθισε σιωπηλά και κλείσε τα μάτια σου. Σκέψου ότι το παρελθόν έχει περάσει. Το μέλλον δεν έχει έρθει ακόμα. Συνεπώς το μόνο που υπάρχει είναι αυτή η στιγμή, εδώ, τώρα. Συνειδητοποίησε ότι αληθινά είσαι και ότι αληθινά έχεις είναι στο τετραγωνικό που πιάνεις
αυτή τη στιγμή, εδώ τώρα. Και αυτό είναι αρκετό. Για λίγο εστιάσου στην αναπνοή σου. Παρατήρησε πώς εισπνέεις και πώς εκπνέεις. Συγκεντρώσου στην εισπνοή-εκπνοή σου. Με κάθε εισπνοή συγκεντρώνεσαι όλο και περισσότερο. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις. Χαλαρώνεις όλο και περισσότερο. Με κάθε εισπνοή συγκεντρώνεσαι όλο και περισσότερο. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις το μέτωπο, τον αυχένα, τους ώμους χαλαρώνουν τα χέρια, ο κορμός του σώματος, η λεκάνη, χαλαρώνουν τα πόδια ως τις άκρες των δακτύλων. Και με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις και πας βαθύτερα μέσα στην πιο βαθιά χαλάρωση. Με τη δύναμη της συγκεντρωμένης σκέψης και προσοχής σου μπορείς τώρα να φανταστείς, να οραματιστείς το κατάλευκο φως που σε περιβάλλει. Είναι το φως της τέλειας αγνής συνειδητότητάς σου. Μέσα σε αυτό το φως νιώθεις σιγουριά, νιώθεις βεβαιότητα, εμπιστοσύνη, ασφάλεια και θεία προστασία. Αυτό το φως είναι πάντα μέσα σου. Δεν είναι από αυτόν τον κόσμο. Ήρθε μαζί σου από το πατρικό σου σπίτι και έμεινε μαζί σου επειδή είναι δικό σου. Λάμπει μέσα σου επειδή φωτίζει το σπίτι σου και θα σε οδηγήσει για λίγο να θυμηθείς εκείνον τον απέραντο κύκλο της ειρήνης σου που φέρνεις μαζί σου επίσης από το πατρικό σου σπίτι. Αυτός ο κύκλος της ειρήνης που φέρνει μαζί του το φως δεν μπορεί να χαθεί. Κοίτα πως ανοίγει μέσα στο φως ένας άλλος τόπος, λαμπρός, απλός, μέσα στο φως του ήλιου. Μέσα σε αυτόν τον τόπο που ανοίγει, τον υπέροχο, παρατήρησε πως περιμένουν οι χιλιάδες περιστέρια και κρατούν στο ράμφος τους ένα κλαδί ελιάς. Περιμένουν να τους δώσεις την αποστολή τους και αν η καρδιά σου είναι έτοιμη και αν ο νους σου είναι πρόθυμος, ζήτησέ τους να γίνουν οι αγγελιοφόροι της ειρήνης σου. Ζήτησέ τους να πάνε στα πέρατα του κόσμου, στα πέρατα της οικουμένης και να αφήσουν το κλαδί της ελιάς όπου υπάρχει ανάγκη για ειρήνη στον κόσμο. Και αν η προθυμία σου είναι αρκετή και η ετοιμότητά σου, θα τα δεις να ανασηκώνονται απαλά, να κινούν απαλά τα φτερά τους και να πηγαίνουν σαν αγγελιοφόροι της ειρήνης σου στα πέραντα της οικουμένης, να φέρουν το μήνυμα σαν μια ευλογία στις καρδιές όλων όσων το χρειάζονται.
Τώρα έχεις κατανοήσει ότι όλα περιστέρια είναι οι άγιες σκέψεις σου που είναι πάντα εδώ, μέσα στο φως, εκεί που στέκεσαι, περιμένοντας να φέρουν το μήνυμα της ειρήνης, της σιγουριάς και της εμπιστοσύνης που φέρνεις μέσα σου από τον Άγιο οίκο σου. Και τώρα ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε. Επιστρέφεις με την ειρήνη στην καρδιά σου, στο νου σου, στα μάτια σου, στην κίνησή σου, στο βλέμμα σου, στην ανάσα σου. Έτσι που η παρουσία σου στον κόσμο να είναι μια ευλογία για όλους όσους το έχουν ανάγκη και ένα μοίρασμα για αυτούς που έχουν αναγνωρίσει αυτήν την ειρήνη μέσα τους. Επιστρέφεις και το σώμα σου το νιώθεις τώρα πιο υγιές, πιο εύρωστο, το νου σου αναζωογονημένο με διάβια. Και σιγά σιγά ανοίγεις τα μάτια σου. Ας είμαστε για πάντα ευλογημένοι. Καλώς ήρθατε πίσω από αυτή την όμορφη εμπειρία. Σας ευχαριστούμε για τα σχόλιά σας. Αν θέλετε να ακούσετε ξανά το διαλογισμό, θα πάτε στην μαγνητοσκόπηση μέσα από το www.noosfera.gr, πάνω στο μενού, στην μπάρα, στο galleries, πατάτε βίντεο και θα διαλέξετε την ετικέτα που γράφει μαθήματα θαυμάτων. Και ρωτάτε πού μπορείτε να βρείτε τις ασκήσεις. Στην ιστοσελίδα noosfera.gr, στην μπάρα επάνω θα δείτε μαθήματα θαυμάτων και θα αναζητήσετε. Έχει τη θεωρία, έχει και τις ασκήσεις. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πάνω στην μπάρα υπάρχει τα μαθήματα θαυμάτων. Με το που πατάτε το γέννησορα επάνω ανοίγει αυτό το σεντόνι. Τι είναι τα μαθήματα, τα προγράμματα ομάδων, εντάξει. Μαθήματα θαυμάτων, η θεωρία και οι ασκήσεις. Όταν πατάτε στις ασκήσεις, λοιπόν, βλέπετε τα μαθήματα από 1 έως 30, 31 έως 60 κτλ. Εάν πατήσετε στο πρώτο, παραδείγματος χάρη, βλέπετε ότι ανοίγει το σεντόνι και είναι όλες οι ασκήσεις. Πατάτε το σημερινό παραδείγματος μάθημα, δεν βλέπω τίποτα πώς είναι τώρα, και ανοίγει το μάθημα και μπορείτε να το διαβάσετε. Επίσης, αν θέλετε να κατεβάσετε τα μαθήματα θαυμάτων και να τα έχετε για να τα διαβάζετε όποια ώρα θέλετε, πάτε στο download αρχείων. Στο download λοιπόν αρχείων γράφει καταρχάς πού μπορεί να βρεθεί το βιβλίο, αν θέλετε, των θαυμάτων, από τις εκδόσεις Διών κτλ. Και εδώ έχουμε το εγχειρίδιο για δασκάλους και τα μαθήματα θαυμάτων. Όταν πατήσετε εδώ πάνω, θα σας κατεβάσει σε PDF τα μαθήματα στη συσκευή με την οποία λειτουργείτε. Ωραία. Ωραία. Εδώ λοιπόν ολοκληρώνουμε τη σημερινή μας συνάντηση. Και αύριο το πρωί, στις 10 πάλι. πάλι μαζί. Χαίρετε. Καλημέρα.